Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα unboxing σε κάτι που περιμένω αρκετό καιρό, την Osmo Pocket 4P ή Pro. Λοιπόν, πάμε να ρίξουμε τη συσκευασία να δούμε τι περιέχει μέσα. Ωραία αίσθηση αυτή, να ανοίγεις καινούργιες συσκευασίες. Η κάμερα είναι αυτή. Έχει εδώ κάποια στοιχεία. Λέει τι περιέχει μέσα το κουτί. Λοιπόν, ας ανοίξουμε τη συσκευασία να δούμε τι περιέχει. Περιέχει ένα μεγάλο πουγγί, το οποίο λογικά θα έχει όλα τα εξαρτήματα εδώ, και άλλη μια θήκη η οποία πρέπει να είναι για τη μεταφορά της κάμερας. Το user manual και κάποια αυτοκόλλητα. Το κουτί δεν περιέχει κάτι άλλο μέσα. Ας ανοίξουμε πρώτα αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα πουγγί για τη μεταφορά της κάμερας. Πολύ ωραίο πουγγί. Ωραία, ας το αφήσουμε και αυτό στην άκρη και ας ανοίξουμε την κύρια συσκευασία με όλα τα παρελκόμενα και την κάμερα που περιέχει μέσα το κουτί. Ωραίο το κουτάκι, κασετίνα θα το έλεγα, πιο πολύ ταιριάζει πάνω σε αυτό. Λοιπόν, εδώ είναι το κομματάκι έξτρα που είναι για να δεδοθεί σε τρίποδο ή σε κάποια άλλη υποδοχή αν υπάρχει. Εδώ είναι η υποδοχή με τις βόλτες. Λοιπόν, εδώ είναι το μαγνητάκι που περιέχει μέσα για το μικρόφωνο μαζί με το γατζάκι του. Ας ανοίξουμε και αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το μικρόφωνο που περιέχει μέσα η συσκευασία. Είναι το κόμπο πακέτο. Έχει όλα τα καλούδια μέσα που χρειάζεται κάποιος. Λοιπόν, εδώ είναι τα σφουγγαράκια για το μικρόφωνο. Εδώ είναι το φωτιστικό σώμα που περιέχει η συσκευασία για να μπορείς να κάνεις πιο εύκολα το βίντεο σε χαμηλό φωτισμό. Πολύ ωραίο κομμάτι και αυτό. Εδώ έχει ένα καπάκι για το μικρόφωνο έξτρα. Αυτό εδώ είναι το τηλεχειριστήριο που διαθέτει η συγκεκριμένη κάμερα για να μπορείς να τη χειρίζεσαι απομακρυσμένα. Έχει όλες τις λειτουργίες που έχει και η κάμερα, απλά είναι πάνω σε ένα χειριστήριο. Πολύ βολικό. Εδώ είναι το τρυποδάκι που έχει μέσα η συσκευασία, να μπορείς να τη στηρίξεις κάπου, να γυρίσεις ένα βιντεάκι εύκολα. Εδώ είναι τα δύο σκηνάκια που έχει για να μπορείς να την κρεμάς στο χέρι σου
και να μην σου πέφτει, να μην τη χάνεις. Αυτό εδώ είναι ένα καλώδιο το οποίο είναι, κάτσε να το ανοίξουμε γιατί θα χρειαστεί να το χρησιμοποιήσουμε αυτό. Αυτό το μικρόφωνο είναι για τη φόρτιση του μικροφόνου, το οποίο μπαίνει εδώ και φορτίζει. Βέβαια τώρα είναι σε κάλυμα μέσα, δεν μπορεί να μπει, αλλά αυτό το βάλουμε όταν χρειαστεί να το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, εδώ έχει άλλο ένα καλώδιο Type-C σε Type-C. Εδώ έχει άλλο ένα καλώδιο το οποίο είναι και αυτό για φόρτιση. Και αυτή εδώ είναι η κάμερά μας. Αυτή είναι η πολυπόθητη κάμερα που περιμέναμε τόσο καιρό να έρθει. Osmo Pocket 4P ή Pro. Δεν περιέχει κάτι άλλο μέσα η συσκευασία. Λοιπόν, ας τις βάλουμε το κομματάκι το έξτρα, να τη δούμε πως στέκεται και στο στριποδάκι της. Ορίστε. Το βλέπετε? Πολύ ωραία κάμερα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Την περίμενα πάρα πολύ καιρό να βγει, τουλάχιστον για να έρθει στην Ελλάδα, γιατί δεν ήταν διαθέσιμη. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα, παιδιά, με την Osmo Pocket 4 Pro. Θα την ενεργοποιήσουμε, θα τη σετάρουμε, θα κάνουμε τις ανάλογες ρυθμίσεις και θα τη δοκιμάσουμε. Τα αποτελέσματα θα τα δείτε στα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε, τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Σε όποιον άρεσε το βίντεο ας κάνει ένα like ή μια εγγραφή, βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι μου. Γεια σας!